έβαλε τις βάσεις για μια μεγάλη εποχή της ΑΕΚ που ακολούθησε με την κατάκτηση, τη συνέχεια και του Σαπόρτα το 2000 και του ελληνικού πρωταθλήματος αργότερα. Πρώτες επιθέσεις για τις ομάδες από ένα καλάθι για ΑΕΚ και Λαύριο. Φάουλ για να σταματήσει το παιχνίδι. Ξαναλέω τις πεντάδες. Χολ, Νετζίπογλου, Κουσμίνσκας, Κότας και Μακρέι για την ΑΕΚ. Μουρ, Χέλεμς, Ντετζούλιους, Καβαδάς και Θόρντον. Για το Λαύριο. Με το ένα χέρι αστοχή ο Νετζίπογλου. Rebound από τον Τζέρικολ Χέλεμς. Που πέρυσι έπαιξε για ένα διάστημα στον Προμηθέα για να συνεχίσει στην G League. Επιστρέφει στην Ελλάδα αυτή τη φορά για το Λαύριο. Ο Καβαδάς από κοντά δεν μπορεί να σκοράρει. 2-2 με ένα καλάθι του Μάρκους Θόρντον για το Λαύριο και άλλο ένα του Μιντάουγκας Κουσμίνσκας για την ΑΕΚ. Ο Λιθουανός πίσω από τη γραμμή των 6,75 θα ξαναβρει στόχο και με αυτό το σουτ 3 πόντων διαμορφώνει το 5-2. Έπειτα από σπουδαίες εμφανίσεις και στο παγκόσμιο κύπελο με την εθνική Λιθουανίας, ο Κουσμίνσκας επιστρέφει στην Ελλάδα αυτή τη φορά για λογαριασμό της ΑΕΚ. Ωραία επίθεση του Λαυρίου. Τζέρικολ Χέλεμς με ανάποδο lay-up για το 5-4. Θα δούμε την επίθεση της ΑΕΚ και θα πάμε στον Αποστόλη Τριανταφύλου που έχει την ευθύνη για το ρεπορτάζ του αγωνιστικού χώρου. Κινείται μεταξύ των παρυφών των δύο πάγκων. Τελειώνει ο χρόνος. Ένα μακρινό σουτ, εύστοχο από τον Τζόρνταν Μακρέι για την Ένωση που προηγείται με 8-4. Αποστόλη, έχεις το λόγο. Ο Κώστας Μέξας για το Λαύριο έχει στοχεύσει η μπάλα να πηγαίνει κοντά στο καλάθι, γι' αυτό είδαμε όλες τις επιθέσεις όσο εκδηλώθηκαν μέχρι στιγμής στο ζωγραφιστό από τη μία και από την άλλη σε ό,τι αφορά στην άμυνα ζητά πολύ συγκέντρωση, γι' αυτό ήταν και εκνευρισμένο στο προηγούμενο του 3 πόντων που δέχτηκε η ομάδα του, γιατί καθυστέρησαν οι παίκτες του να βγουν στην μπάλα. Ο Καβαδάς ξαναπήρε νωρίτερα την μπάλα, έκλεισε πάνω του η άμυνα της ΑΕΚ, έχασε την κατοχή. Εκτός ισορροπίας το σουτ άστοχο από τον Μακρέι, μαχητικός ο Θωμάς Κώτας. Παίρνει το επιθετικό rebound και σκοράρει για το συν 6 της ΑΕΚ, 14 λίγο πριν από τη συμπλήρωση 3 αγωνιστικών λεπτών στο μάτς της πρεμιέρας για την Basket League. Ωραία πάσα για τον Καβαδά, φάουλ που κερδίζει ο σέντερ του Λαυρίου. Ξανά η πολύ όμορφη πάσα από τον David Ντετζούλιους και το πρώτο φάουλ του Νετζίπογλου. Καβαδάς από τα 4,5 μέτρα. Είναι εύστοχο στην πρώτη βολή, 15. Ακριβώς 3 λεπτά μετά την έναρξη της αναμέτρησης. Ο Κουσμίνσκας έβγαλε την μπάλα. Ντετζούλιους στην επαναφορά για το Λαύριο. Νάτος και πάλι εδώ απόφυτος του Σινσινάτι. Χέλεμς ανάμεσα από 2, εκτός ισορροπίας το σουτ που επιχείρησε άστοχο, αλλά πήρε το φάουλ. 2 βολές.
Πρώτο φάουλ για τον Τζόρνταν Μακρέι. Από τη γραμμή των ελευθέρων βολών ο Χέλεμς μειώνει 17. Λάγκστον Χολ. Όμηρος Νετζίπογλου και Τζόρνταν Μακρέι. Παίρνει το σκριν, θα εκτελέσει για 3. Είναι εύστοχος ο Μακρέι για το 13-7. Ωραία εκτέλεση, έπαιξε όμορφα το ένας εναντίον ενός ο Μάρκους Θόρντον και νίκησε τον Όμηρο Νετζίπογλου με θητεία σε αρκετές ευρωπαϊκές ομάδες. Τελευταία είχε καλή παρουσία στην φόρτη του τον Μπολόνια. Ο Μάρκους Θόρντον, ο καλύτερος, αν πιστέψουμε στο Scouting Report, από τους ξένους που έχει φέτος στο ρόστερ του το Λαύριο. Μείωσε 13-9 πριν κερδίσει το φάουλ και το δικαίωμα για βολές ο Θωμάς Κώτας. Μία στις 2, 14-9, ο Καβαδάς για το rebound και το Λαύριο στην οργανωμένη επίθεση. Τζούλιους, Θόρντον, Χέλεμς από μακριά, θα βρει στόχο και θα μειώσει στους 2, 14-12. Τζέρι Κόουλ, Χέλεμς στους 7 παρακαλώ, λίγο πριν συμπληρώσουμε το πρώτο αγωνιστικό πεντάλεπτο. Μακρέι για την απάντηση, όχι, ο Καβαδάς για το rebound. Τζούλιους. Μπροστά του ο Χολ. Χέλεμς για τον Καβαδά. Στο χαμηλό post με τον Κότα. Καβαδάς οι προσθήσεις του, έφυγε η μπάλα από την παρέμβαση του Μακρέι. Χωρίς φάουλ. Χολ. Πάσα ευθυνδιασμού. Νετζίπογλου μέχρι το lay-up. Δύο εύκολοι πόντοι για την ΑΕΚ στο ανοιχτό γήπεδο. Και 16-12 από την ωραία πάσα του Χολ για το lay-up του Νετζίπογλου. Κλέβει τώρα ο Χολ και φτάνει σε ένα ακόμα εύκολο καλάθι για την γηπεδούχο ΑΕΚ. 18-12. Τζούλιους. Χέλεμς, ευνηδιασμός του Λαυρίου. Καβαδάς, ανάποδο lay-up. Παίρνει το maximum καθώς του κάνει και το φάουλ ο Κώτας. Μετά το εύστοχο ανάποδο lay-up, ο σέντερ του Λαυρίου θα εκτελέσει μία συμπληρωματική βολή. Το Λαύριο δέχτηκε δύο ευνηδιασμούς, απάντησε με έναν δικό του και μάλιστα με το maximum το goal foul που κέρδισε ο Καβαδάς. Στο μεταξύ έχουμε το πρώτο time out και είναι τηλεοπτικό. Σε ένα λεπτό θα μας ξανακούσετε από το Ολυμπιακό κλειστό των Ανωλιωσίων. Φίλες και φίλοι, στο ημίχρονο της αναμέτρησης πέρασε ο διοργανωτής το πρώτο χάφλο της Ότσα. Με την εμποδίο από την Κίνα και όπου θα πρέπει να σχολάμε την πρώτη της προσπάθεια από το Κίνα. Ο Κιτής να κερδίσει 2 και αριστερό από την Ράνος Λόπες. Σε απευθείας μετάδοση και πάλι 4 λεπτά και 36 δευτερόλεπτα. ΑΕΚ Μπέτσον, Λαύριο Μέγκαμπολτ 18-14. Ο Μακρέι με 6 και ο Χέλεμς με 7, η πρώτη σκόρερ για κάθε ομάδα. Το time out σιγά σιγά ολοκληρώνεται, επιστρέφουν οι παίκτες στο παρκέ.
ο λόγος στον Αποστόλη Τριανταφύλου για τις οδηγίες των προπονητών. Σε ό,τι αφορά την γηπεδούχο ΑΕΚ, ο κύριος Πλάθα επέμενε πάρα πολύ στην άμυνα, όπως κάνει στα τελευταία 3 λεπτά του παιχνιδιού. Ήθελε και ζητάει μεγαλύτερη πίεση στην περιφέρεια, έτσι ώστε να γίνουν λάθη, να αναγκάσουν το Λαύριο σε λάθη οι παίκτες του, αφενός και αφετέρου να μην μπορεί να φτάσει εύκολα η μπάλα κοντά στο καλάθι στον Καβαδά. Σε ό,τι αφορά τον κύριο Μέξα, επιμένει η μπάλα να πάει κοντά στο καλάθι, αλλά και αυτός θέλει πιο γρήγορες περιστροφές στην άμυνα. Καράμπελας που ήρθε από τον πάγκο για τον Κότα που κλείνεται από τον Καβαδά, δεν μπορεί να σκοράρει. Rebound μακριά του Ντετζούλιους, δεν υπάρχει ευνηδιασμός για το Λαύριο, τουλάχιστον σε πρώτο χρόνο, ούτε σε δεύτερο. Θόρντον γυρίζει, εκτελεί, είναι άστοχος. Νέο rebound του Κουσμίνσκας. Κατεβάζει για λίγο την μπάλα και αφήνει για τον Καράμπελα. Στην πεντάδα της ΑΕΚ και ο Τσέισον Ράντλ με το νούμερο 3. Καράμπελας πήρε το screen, πάει μέχρι το lay-up, αστοχή. Κώτας δεν μπόρεσε για το επιθετικό rebound. Χέλεμς. Ο Καβαδάς ζήτησε αλλαγή. Τώρα περνάει το κέντρο του γηπέδου για να γίνει μια οργανωμένη ολόκληρη επίθεση του Λαυρίου. Εδώ θα πάρει και την μπάλα χαμηλά, ψάχνει μια πάσα στην αδύνατη πλευρά. Η ωραία κίνηση, το κερδισμένο φάουλ, αλλά όχι το καλάθι από τον Κάλιντ Μουρ. Εδώ με το νούμερο 2 που έχει μπει στο παιχνίδι για το Λαύριο. Και οι αλλαγές. Ο Κώτας και ο Κουσμίνσκας θα πάνε στον πάγκο της ΑΕΚ. Ο Καβαδάς, ενώ ο Μουρ σκοράρει την πρώτη βολή, θα πάει στον πάγκο του Λαυρίου. 2 στις 2. 18-16. Και ο Τζάστιν Τίλμαν στην πεντάδα της ΑΕΚ. Ο Ζέλογλου επίσης για τον Καράμπελα. Από τη γωνία, άστοχο σουτ από τον Τσέισον Ράντλ. Και τώρα ο Μουρ στον εφηδιασμό παίρνει φάουλ από τον Κουζέλογλου, θα εκτελέσει 2 βολές. Καλίτ Μουρ με το νούμερο 2 και πάλι στη γραμμή. Τζέρι Κόουλ, Χέλεμς, Ντέιβιντ Ντετζούλιους, Μάρκους Θόρντον, ενώ ο Βασίλης Καβαδάς που ζήτησε και αλλαγή νωρίτερα φαίνεται ότι έχει και κάποιο μικρό πρόβλημα. Θα μας ενημερώσει αργότερα ο Αποστόλης Τριανταφύλου. Πήγε στα αποδυτήρια, ενώ το σκορ έγινε 18-18. 3 λεπτά πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου. Ο Λαύριο στέκεται καλά μέχρι στιγμής απέναντι στην γηπεδούχο ΑΕΚ. Τσέισον Ράντλ, Ζόης Καράμπελας. Σκριν από τον Τζάστιν Τίλμαν που εδώ δεν μπορεί να σώσει τη φάση για την ΑΕΚ μετά το άσχημο τελείωμα του Καράμπελα. Κέλεμς από μακριά, αστοχή. Με το νούμερο 11 και ο Ήλια Γκρόμοβς στην πεντάδα για το Λαύριο. Εδώ όμως ο Τζόρνταν Μακρέι που είναι ο πρωταγωνιστής της ΑΕΚ στην πρώτη περίοδο κερδίζει όλη την άμυνα του Λαυρίου και φτάνει μέχρι το lay-up, παίρνει και το φάουλ για τη συμπληρωματική βολή. 20-18. Ξανά μπροστά η ΑΕΚ και στη γραμμή για τη συμπληρωματική βολή ο Μακρέι. Ο Χέλεμς αποσύρεται για το Λαύριο. Στο παιχνίδι με το νούμερο 3 ο Ξάβιε Καστανέδα, ένα combo guard, όπως και ο Καλίτ Μουρ που παίζει στο 4, όπως βεβαίως και ο Ντέιβιντ Ντετζούλιους, αγωνίζονται για πρώτη φορά στην Ευρώπη. 21-18. Να και οι βολές.
για τις δύο ομάδες. Μπετζούλιους με τον Ράντλ. Θόρντον στη γωνία, η πάσα του. Σουτ χωρίς άμυνα, εύστοχο από τον Καλίντ Μουρ. Και νέα ισοπαλία στο μάτς μετά το 18-18, 21-21. Και έπειτα βεβαίως από το αρχικό 2-2. Το πρώτο καλάθι στο πρωτάθλημα για τη νέα σεζόν. Για την ΑΕΚ το πέτυχε αμέσως μετά το τζάμπολ με κάρφωμα ο Μιντάουγκας Κουσμίνσκας. Αλλά ο Τζόρνταν Μακρέι είναι εκείνος που φαίνεται ότι θα παίρνει το βάρος των περισσότερων επιθέσεων για την ΑΕΚ. Ανάποδο lay-up, άστοχο, αλλά κερδισμένο φάουλ και δικαίωμα για βολές του Justin Tillman. Μετά την ωραία πάσα του Φιόνι που ήρθε από τον πάγκο. Πρώτο φάουλ του Γκρόμοφς. Εύστοχος ο Τίλμαν στην πρώτη βολή και πρώτος δικός του πόντος στο ελληνικό πρωτάθλημα. Κώστας Μέξας, ο προπονητής του Λαβρίου, σε πρώτο πλάνο. 2-2 από τον Τίλμαν. 23-21 ο λόγος των Αποστόλη Τριανταφύλου για να μας ενημερώσει για τον Βασίλη Καβαδά που γύρισε στον πάγκο της ομάδας του. Όντως επέστρεψε, μιλώντας με το ιατρικό επιτελείο της ομάδας του Λαβρίου, μου είπαν ότι δεν έχει κάτι. Φάνηκε να είναι για το χρονικό διάστημα που αγωνίστηκε, που ζήτησε αλλαγή δηλαδή, ιδιαίτερα κουρασμένος. Προφανώς ήθελε να πάρει τις αναπνοές του και επέστρεψε στον πάγκο. Ο Γκρόμοφς σκόραρε για την νέα ισοπαλία στον αγώνα. Εδώ σταματάει καθαρά τον Ράντλ που ξαναμαζεύει την μπάλα. Τίλμαν εκτός ισορροπίας, παίρνει το φάουλ, είναι βολές. Πλάθα και Καράμπελας τα λένε με την ευκαιρία της διακοπής στο παιχνίδι για τις ελεύθερες βολές της ΑΕΚ με τον Justin Tillman. Ο Κώστας Μέξας κάτι ζητάει από τους διαιτητές. Να αλλάξει το όνομα του παίκτη στον οποίο χρεώθηκε το φάουλ. Αυτό ζητούσε ο προπονητής του Λαβρίου. Μία στις δύο από τον Τίλμαν, 24-23. Και τώρα ο Παπαδάκης. Πέρυσι στην ΑΕΚ, φέτος στο Λαύριο. Γκρόμοφς. Παπαδάκης πήρε το screen. Παπαδάκης στη γωνία, η πάσα του κυκλοφορούν ωραία την μπάλα, η παίκτες του Λαυρίου. Γκρόμοφς με τον Τίλμαν. Αστόχησε με το ένα χέρι, με μεγάλο άλμα όμως. Κερδίζει τη φάση εν συνεχεία ο Καλίντ Μουρ και σκοράρει για το προβάδισμα του Λαβρίου, 24-25. Τουλάχιστον δύο κατοχές μέχρι να ολοκληρωθεί η πρώτη περίοδος. Τίλμαν για την ΑΕΚ. Φλιώνης. Τίλμαν με ταμπλό, 26-25. Μάρκους Θόρντον. Κρατάει την μπάλα. Βλέπει το ρολόι. 3, 2, 1. Στη λήξη του χρόνου σου 3 πόντων. Buzzer beater. Καταπληκτική ενέργεια. Ένας εναντίον ενός. Σταυρωτή τρίπλα. Βήμα πίσω. Εκτέλεση. Εύστοχο τρίποντο. ΑΕΚ Λαύριο 26-28. Με αυτό το buzzer beater στη λήξη του χρόνου για την πρώτη περίοδο από τον Μάρκους Θόρντον. Ένα πολύ καλό πρώτο δεκάλεπτο στα Άνω Λιώσια. Διαφημίσεις και ερχόμαστε σε λίγο πίσω για τη δεύτερη περίοδο. Ηγείται με 2. Αποστόλης Τριανταφύλου.
Ο κύριος Πλάθα έχει πολλά παράπονα από τους παίκτες τους ό,τι αφορά την αμυντική τους συμπεριφορά. Θέλει περισσότερη πίεση, θέλει να είναι απόλυτα συγκεντρωμένοι. Ενώ σε ό,τι αφορά στην επίθεση ζήτησε να κυκλοφορούν πιο γρήγορα την μπάλα. Γι' αυτό έδωσε και ιδιαίτερα οδηγίες είτε στον Λιόνι είτε στον Καράμπελα, έτσι ώστε να τρέχουν γρήγορα το γήπεδο. Αστόχησε ο Καστανέδα νωρίτερα, ευστοχεί τώρα ο Τίλμαν για την ΑΕΚ. Άλλη μια ισοπαλία, 28-28 και συνεχίζεις για να ολοκληρώσεις, Αποστόλη. Ζήτησε να πηγαίνει η μπάλα κοντά στο καλάθι, άρα αυτό το καλάθι που μόλις είδαμε ήταν από το μπλοκάκι του Ισπανού προπονητή. Από την πλευρά του ο κύριος Βέξας σαφέστατα και ήταν περισσότερο ευχαριστημένος σε σχέση με τον αντίπαλό του από την εικόνα της ομάδας του. Ωστόσο ζήτησε και αυτός προσήλωσε στην άμυνα και έδειξε μια-δυο κινήσεις στο πινακάκι του για να βγουν ελεύθερα σουτ. Ο Ράντλ δεν μπόρεσε να κλέψει, βγήκε σωστά μπροστά τον αντίπαλό του, τον Καστανέδα, που εδώ σουτάρει από τη γωνία αλλά στοχή για τρεις. Όμως ο Οικονομόπουλος που έχει έρθει στο παιχνίδι παίρνει το επιθετικό rebound και ο Παπαδάκης θα σκοράρει πίσω από τα 6,75 για το νέο προβάδισμα του Λαβρίου. 28-31 από τον τέος παίκτη της ΑΕΚ. Κώστας Παπαδάκης με νέο σου 3 πόντων για το Λαύριο που σουτάρει με πολύ μεγάλο ποσοστό, 57% τώρα, 4 στα 7 τρίποντα. Καράμπελας διώχνει το Φιόνι, ανεβαίνει στην κορφή της επίθεσης, παίρνει σκριν από τον Τίλμαν, πασάρει χαμηλά για τον Κουζέλογου. Στη λήξη του χρόνου αυτός άλλη μια πάσα, προλαβαίνει το ρολόι εντός χρόνου, εντός καλαθιού το ανάποδο lay-up του Τζάστιν Τίλμαν. Πολύ καλός ο Τίλμαν, 30-31. Μακρέι και Τίλμαν, οι παίκτες που βγάζουν την περισσότερη ενέργεια από την πλευρά της ΑΕΚ μέχρι στιγμής. Ενώ επιστρέφει στον αγώνα ο Λάγκστον Χολ που έβγαλε 2-3 καλές άμυνες όσο έπαιζε στην αρχή του μάτς. Ένα κλεψιμό του έφερε και εύκολους πόντους στον ευθυνδιασμό, όπως και μία δική του πάσα στον Νετζίπογλου. Επίσης, ωραία κίνηση, άστοχο τελείωμα από τον Καστανέδα. Rebound του Κουζέλογου, κατεβάζει την μπάλα. Φιόνις δεν ρισκάρει μια διαγώνια πάσα, τώρα θα δώσει στον Χολ. Ξανά Φιόνις. Τίλμαν και φάουλ στο μισμάτς από τον Οικονομόπουλο πάνω στον Τζάστιν Τίλμαν. Ο Ζωάν Πλάθα διαλέγει τώρα σχήμα με Τσέισον Ράντλ, Λάγκστον Χολ και Δημήτρη Φιόνι. Τρεις περιφερειακούς. Κουζέλογλου αστόχησε σε σούτ από την baseline. Έμεινε το 30-31. Οικονομόπουλος. Παπαδάκης, πέρασε η πάσα του, αλλά τελικά η άμυνα της ΑΕΚ λειτουργήσε σωστά. Ο Φιόνις μετά το κλέψιμο παίρνει φάουλ από τον Παπαδάκη. Το Λαύριο θέλει να τροφοδοτήσει τον Ήλια Γκρόμοβς. Εδώ το τελείωμα της προσπάθειας του Φιόνι νωρίτερα με το φάουλ από τον Παπαδάκη, ενώ ο Καλιντμούρ αποσύρεται για να μπει για πρώτη φορά στο σημερινό παιχνίδι ο Μιχάλης Σπρίτζιος. Τον γνωρίσαμε από τις μικρές εθνικές ομάδες. Πήρε κάποιο χρόνο συμμετοχής πέρυσι, θα πάρει περισσότερο φέτος στην ομάδα του Λαυρίου. Πολύ όμορφη προσπάθεια και καλάθι για την ΑΕΚ από το Φιόνι. Η ΑΕΚ προσπερνάει 32-31, 7 και 27 πριν από το ημίχρονο. Ωραίο παιχνίδι, με όμορφες φάσεις, υψηλό ρυθμό, αρκετές εναλλαγές στο προβάδισμα μέχρι στιγμής. Γκρόμοβς. Καστανέδα. Ανοίγει στο πλάι και παίρνει την μπάλα ο Παπαδάκης και εκτελεί αμέσως για τρεις. Είναι ξανά εύστοχος. 2 στα 2 και 32-34. Τώρα μπροστά και πάλι το Λαύριο. Κοιτάξτε, με το που πιάνει την μπάλα βλέπει καλάθι. Σημαδεύει. Είναι εύστοχος. Ξανά μπροστά το Λαύριο. Δεν θα έρθει η απάντηση από τον Τσέισον Ράντλ για την ΑΕΚ. Airball στο σουτ 3 πόντων. Καστανέδα. Το σλάλομ. Πάσα έξω, λάθος. Έκλεψε ο Φιόνις, αλλά τον παγιδεύει ο Παπαδάκης, που δεν μπορεί να τροφοδοτήσει με σκαστή πάσα τον Γκρόμοβς. Έβαλε το πόδι του ο Κουζέλογλου και άλλαξε πορεία στην μπάλα. Μένει η κατοχή για το Λαύριο.
με τον Παπαδάκη να έχει πετύχει 2 τρίποντα και εδώ να κλέβει με πολύ έξυπνο τρόπο την μπάλα από τον Φλιώνη. Καστανέδα πήρε την επαναφορά. Παπαδάκης θα δοκιμάσει νέο σου 3 πόντων. Τώρα είναι άστοχος, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound του Σπρίτζιου για το Λαύριο. Καστανέδα από πολύ μακριά, άστοχος και αυτός για 3. Πέφτει το ποσοστό του Λαυρίου τώρα στα τρίποντα. Κουσμίνσκας που γύρισε στο μάτς. Άλλαξε με το Χολ. Ο Λιθουανός αστοχεί με τη σειρά του σε σου 3 πόντων. Στη διεκδίκηση του rebound υπάρχει φάουλ, σταματάει το μάτς. Η τελευταία φάση, ενώ ο Τζόρνταν Μακρέι γύρισε στον αγώνα στη θέση του Δημήτρη Φλιώνη. Οικονομόπουλος και Παπαδάκης από την άλλη πλευρά αποσύρονται στον πάγκο του Λαυρίου. Ο Χέλεμς και ο Θόρντον επέστρεψαν στο μάτς. 32-34, 6,5 λεπτά για το ημίχρονο. Heads out από τον Γκρόμοβς. Λάθος συνεργασία του Χολ με τον Κουσμίνσκας που έκοβε από την baseline. Μέξα σε πρώτο πλάνο. Επαναφορά για το Λαύριο. Δεύτερο λάθος ΣΑΕΚ. 5 έχει το Λαύριο που προηγείται με 2 πάντως. Καστανέδα για το Θόρντον. Καστανέδα, Θόρντον, πήκε ρόλ με τον Γκρόμοβς. Στο πλάι η πάσα του Σπρίτζιος. 5 δευτερόλεπτα, Θόρντον βλέπει το ρολόι, εκτελεί F45 μοίρες, είναι άστοχος. Χέλεμς για το επιθετικό rebound. Είχε καλύτερη θέση από τον Κουσμίνσκας. Νέα ευκαιρία του Λαυρίου. Θόρντον με τον Κουζέλογλου. Σκαστή πάσα στην αδύνατη πλευρά. Καστανέδα ένα βήμα πίσω, η εκτέλεση για 2, 32-36 στο συν 4 το Λαύριο. 5,5 λεπτά πριν από το ημίχρονο. Λάγκστον Χολ. Τίλμαν στην κορυφή. Χολ στην μακριά το πικερόλ. Πάσα στην αδύνατη πλευρά. Κουζέλογλου άστοχο τρίποντο. Κουσμίνσκας δεν μπορεί για το επιθετικό rebound. Καστανέδα και φάουλ από τον Λάγκστον Χολ. Εδώ η τελευταία φάση. Νωρίτερα ο πάγκος της ΑΕΚ ζήτησε φάουλ στην προσπάθεια του Κουσμίνσκας για επιθετικό rebound. Ενώ έχουμε και νέα αλλαγή για την Ένωση. Με το νούμερο 30 για το μαρκάρισμα του Σπρίτζιου έρχεται ο Μάνος Ματαλιωτάκης στο μάτς. Μάρκους Θόρντον με τον Τζόρνταν Μακρέι. Για τον Σπρίτζιο η πάσα του δεν πέρασε. Έκλεψε ο Κουσμίνσκας που θα δώσει στον Χολ. Ματαλιωτάκης στο screen. Χολ θα δοκιμάσει για 3 στο σίδερο. Η διεκδίκηση του rebound για τον Κουσμίνσκας. Ο Λιθουανός με το ένα χέρι θα μειώσει. 34-36. Σπρίτζιος. Για τον Χέλεμ στην πλάτη του Κουσμίνσκας. Ανάποδο πανέμορφο lay-up. 34-38. Ξανά στο συν 4 το Λαύριο. Χολ. Έκλεψε ο Καστανέδα. Για την ακρίβεια έκανε το deflection για να ολοκληρώσει την καλή άμυνα και το κλέψιμο Μάρκους Θόρντον. Negative step από τον Χαβιέ Καστανέδα. Πάτησε στην προσπάθεια του να πάρει φάουλ και να πάει από την εσωτερική την πλάγια γραμμή. Στο μεταξύ υπάρχει time out. 4 και 20 πριν από το ημίχρονο με το Λαύριο στο συν 4. Εδώ το βήμα πίσω για να πάρει φόρα ο Καστανέδα. Το πάτημα της πλάγιας γραμμής στο 1 μέτρο ήταν ο διαιτητής. Αλλαγή κατοχής. Επιστρέφουμε σε λιγότερο από 1 λεπτό.
ΑΕΚ και Λαύριο αναμετρώνται για πρώτη φορά στο πλαίσιο της πρώτης αγωνιστικής του πρωταθλήματος, ενώ από το 2014, όταν και επέστρεψε η Ένωση στην Basket League, αγωνίστηκε μόνο 3 φορές ως γηπεδούχος στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος, σημειώνοντας εισάριθμες νίκες τη σεζόν το 2015 επί του ΠΑΟΚ με 65-53, το 17 επί των Τρικάλων με 91-72 και το 22 κόντρα στην Καρδίτσα με 79-63. Συνολικά από καταβολής επαγγελματικού πρωταθλήματος, από τη σεζόν 92-93 δηλαδή, η ΑΕΚ μετράει 20 νίκες σε 29 μάτς πρεμιέρας και μάλιστα ως γηπεδούχος έχει ρεκόρ 12-3. Σήμερα δυσκολεύεται απέναντι στο Λαύριο Αποστόλη Τριανταφύλου. Πολλά παράπονα από τον κύριο Πλάθα, από τους παίκτες του, παράπονα κυρίως για την αμυντική του λειτουργία, αλλά και για το ότι δεν πηγαίνουν αποφασιστικά στην επίθεση. Αντίθετα, αρκετά ικανοποιημένος ο κύριος Μέξας και λογικό αυτό. Επιθετικό φάουλ τώρα από το Ματαλιωτάκι, αλλαγή κατοχής. Η μπάλα για το Λαύριο, συνεχίζεις, Απόστολε. Έλεγα πως είναι ικανοποιημένος ο κύριος Μέξας και αυτό είναι λογικό, γιατί με το rotation που έκανε, όχι απλά η ομάδα του έμεινε στο παιχνίδι, αλλά πήρε και προβάδισμα. Από εκεί και πέρα έδειξε μία κίνηση για τον Θόρτον, να δούμε πόσο θα την ακολουθήσουν οι παίκτες του. Θόρτον πήρε το screen, πασάρει στην αδύνατη πλευρά, Καστανέδα για 3. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο προβάδισμα πλέον για το Λαύριο. Προβάδισμα 7 πόντων, 34-41. Μακρέι από κοντά, δεν μπορεί να σκοράρει με αυτό το σουτ εκτός ισορροπίας. Χέλεμς για το Λαύριο. Καστανέδα. Ανεβαίνει ο Σπρίτζιος για να δώσει screen. Καστανέδα για τον Μουρ. Αυτός από την baseline κλείνεται. Μουρ θα δώσει τελικά μια πάσα για τον Χέλεμ. Στη λήξη του χρόνου ο Χέλεμ ευστοχεί. Και το Λαύριο πηγαίνει στο συν 9. 3 λεπτά πριν από το ημίχρονο. 34-43. Χολ για την ΑΕΚ. Τίλμαν, φάουλ από τον Σπρίτζιο που ανέβηκε πολύ ψηλά για να πιέσει τον Τζάστιν Τίλμαν. Εδώ με το νούμερο 19 ο Μιχάλης Σπρίτζιος στα 18 του με ύψος 2 μέτρα και 6 εκατοστά. Ο Ματαλιωτάκης φεύγει για τον ΠΑΟΚ. Με το νούμερο 16 επιστρέφει στο παιχνίδι για την ΑΕΚ ο Όμηρος Νετζίπογλου. Τελευταίο τρίλεπτο στο πρώτο ημίχρονο. Λάγκστον Χολ. Τζόρνταν Μακρέι τοποθετήθηκε ωραία, πήρε την μπάλα, πασάρει στον Κουσμίνσκας. Ο Λιθουανός παίρνει το φάουλ για 2 βολές. Ο Σπρίτζιος τα λέει με τον Χέλεμς. Ωραία η πάσα εδώ του Μακρέι για τον Κουσμίνσκας. Ο Χολ συζητάει με τον Πλάθα. Ο Κουσμίνσκας ετοιμάζεται για τις βολές. Μέσα η πρώτη. 35-43. Έξω η δεύτερη. Ο Μουρ πήρε το rebound και ο Καστανέδα οργανώνει την επίθεση του Λαυρίου. Θόρντον. Καστανέδα. Θόρντον. Δίνει screen ο Μουρ. Θόρντον. Κλείνεται. Χέλεμς. Στα 5 δευτερόλεπτα Χέλεμς άλλαξε με το Μουρ. Πολύ όμορφα και φτάνει μέχρι το lay-up. 35-45 για πρώτη φορά στο συν 10 το Λαύριο. 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα πριν από το ημίχρονο. 35-45. Κουσμίνσκας, ωραίο γύρισμα στην baseline. Αστοχή όμως από κοντά. Δεν μπορεί ούτε με το follow ο Τζάστιν Τίλμαν. Μουρ, Καστανέδα, τρίποντο στον ευθυδιασμό μέσα. 35-48. Το Λαύριο με up-tempo παιχνίδι, με παιχνίδι ψηλού ρυθμού, πάει το σκορ κοντά στους 50 ήδη. Τζόρνταν Μακρέι δεν μπορεί να σκοράρει για 3. Η μπάλα για το Λαύριο, λένε οι διαιτητές.
Στο μεταξύ υπάρχει νέο time out. 1:43 πριν από το ημίχρονο. Το Λαύριο προηγείται με τη μεγαλύτερη διαφορά του. Διαφορά 13 πόντων. Επιστρέφουμε. Ένα λεπτό και 43 δευτερόλεπτα ακόμη για να ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο. ΑΕΚ 35, Λαύριο 48. Εδώ ο Σπρίτσιος σπρώχνει τον Κουσμίνσκας. Οι διαιτητές θεώρησαν ότι δεν έγινε φάουλ. Η κατοχή και η επαναφορά είναι για το Λαύριο γρήγορα στον Αποστόλη Τριανταφύλου. Πολλά παράπονα από τον κύριο Πλάφα προς τους παίκτες του, κυρίως για την αμυντική του λειτουργία. Η αλήθεια είναι, σε ό,τι αφορά στο επιθετικό κομμάτι, προσπάθησε να ηρεμήσει τους παίκτες του. Ζήτησε να μην αγχώνονται, να μην τους πιάσει πανικός, να ακολουθούν τα συστήματα, τα plays που τους έχει δείξει, αλλά ζήτησε να ανέβει το τέμπο τους, να ανέβει ο ρυθμός τους για να μπορέσουν να ακολουθήσουν το Λαύριο. Μουρ, Θόρντον. Λάθος πάσα, έκλεψε ο Νετζίπογλου, ευνηδιασμός της ΑΕΚ, Νετζίπογλου μέχρι το lay-up, 37-48. Βήματα, αλλαγή κατοχής στα 65 δευτερόλεπτα πριν από το ημίχρονο. Επανέφερε η ΑΕΚ. Χολ. Νετζίπογλου. Μακρέι. Σκριν από τον Τίλμαν. Σκαστή πάσα από τον Μακρέι. Τίλμαν όμορφα. 39-48. Μια καλή άμυνα. Ένα κλέψιμο του Νετζίπογλου. Δύο εύκολοι πόντοι στον ευθυνδιασμό και ένα καλό πικερόλ από Μακρέι και Τίλμαν. Και έτσι το 35-48, το μεγαλύτερο προβάδισμα των 13 πόντων του Λαυρίου, γίνεται 39-48. Νέο time out, νέα μικρή διακοπή και για μας. Σε απευθείας μετάδοση και πάλι 47 δευτερόλεπτα πριν από την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. ΑΕΚ 39, Λαύριο 48. Είναι εντυπωσιακό το Λαύριο μέχρι στιγμής, σε ένα παιχνίδι που κυριαρχούν οι επιθέσεις, είναι η αλήθεια. Η ΑΕΚ μάλιστα, παρότι στη δεύτερη περίοδο είναι στο μεγαλύτερο χρονικό διάστημα πίσω στο σκορ, δεν πιέζει πολύ, εξού και το γεγονός ότι έχει μόλις 2 φάουλ. Το Λαύριο έχει συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Πάμε και στον Αποστόλη Τριανταφύλου.
Γι' αυτό και τα παράπονα από τον Ισπανό προπονητή προς τους παίκτες που έχουν να κάνουν κυρίως με την άμυνα. Σε ό,τι αφορά στο time out, ο κύριος Μέξας κυρίως το πήρε για να κόψει το ρυθμό της ΑΕΚ. Έδωσε μια οδηγία, ζήτησε να παίξουν ένα συγκεκριμένο σύστημα, το over, όπως είπε χαρακτηριστικά, και να το φτάσουν μέχρι το τέλος, δηλαδή να κρατήσουν την μπάλα όλα τα δευτερόλεπτα. Για να δούμε αν θα το καταφέρουν. Ντετζούλιους περνάει την μπάλα στον Μουρ. Αυτός έχει μισμάτς με τον Ετζίπογλου. Μουρ με ταμπλό, καλάθι και φάουλ. Εδώ το Λαύριο παίρνει το maximum διαβάζοντας το μισμάτς. Ο Καλίτ Μουρ θα λέει με τον Τζόρνταν Μακρέι. Κοντά και ο διαιτητής για να τους χωρίσει, αλλά δεν υπήρχε λόγος. Χαμογελαστούς τους βλέπω και τους δύο. Ξανά η φάση. Εδώ είχαν μισμάτ, δεν μπόρεσε να ντουμπλάρει καλά. Ο Κουσμίτσκας πήγε να κλέψει την μπάλα, δεν τα κατάφερε. Ένα σπρώξιμο από τον Μακρέι, ήραμα λέει στον Μουρ. Στη συνέχεια τα βρήκαν αμέσως οι δυο τους. Αστόχησε ο Μουρ, αλλά πήρε ο ίδιος το επιθετικό rebound. Ολιγόρησαν οι παίκτες της ΑΕΚ και σκοράρει για το 39-50. 39-52. Διορθώνει με το καλάθι μετά το rebound από την άστοχη βολή ο Καλίτ Μουρ. Και πάλι στο συν 13 το Λαύριο. Από μακριά ο Χόλ αστόχησε. Τέλος πρώτου ημιχρόνου με το Λαύριο να ισοφαρίζει τη μεγαλύτερη διαφορά του. Μετά το 35-48 στο 39-52. Πολύ μεγάλο σκορ για πρεμιέρα πρωταθλήματος και ακόμα μεγαλύτερο σκορ για φιλοξενού στον Αποστόλη Τριανταφύλλου, εάν έχει αλλιεύσει κάτι από τις οδηγίες των προπονητών λίγο πριν από την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Αποστόλη. Βαγγέλη, έχουμε να πούμε αρκετά. Να αρχίσω από το φιλοξενούμενο και το Λαύριο που προηγείται. Να πω πρώτα απ' όλα ότι δεν θα δούμε στο υπόλοιπο του παιχνιδιού τον Βασίλη Καβαδά, ο οποίος αισθάνεται μία διαθεσία, οπότε δεν θα ρισκάρουν τη συμμετοχή του οι άνθρωποι του Λαυρίου. Σε ό,τι αφορά τον Κώστα Μέξα, τις οδηγίες του, έδωσε μεγάλη βαρύτητα στις αποστάσεις των παικτών του μέσα στον αγωνιστικό χώρο, έτσι ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν την πίεση των παικτών της ΑΕΚ, γιατί αυτό περιμένει. Και η αλήθεια είναι ότι και ο Ισπανός προπονητής της ΑΕΚ αυτό ζήτησε να ανεβάσουν τέμπο οι παίκτες του, να ανεβάσουν ρυθμό και περισσότερη πίεση στην άμυνα. Ένα καλάθι του Τίλμαν που είναι ο πρώτος σκόρερ για την ΑΕΚ, έχει διαμορφώσει το 41-52. Ο Τίλμαν έφτασε τους 13, από 13 ο Μουρ και ο Χέλεμς για το Λαύριο που έκανε το λάθος στην συνέχεια με τον Γκρόμοβς. Κουσμίνσκας δεν μπορεί να τελειώσει καλά τη φάση. Γκρόμοβς για το rebound. Ντετζούλιους. Χέλεμς. Χέλεμς προστατεύει την μπάλα, αλλά στη συνέχεια θα του γίνει το φάουλ. Διαμαρτύρεται ο Τζόρνταν Μακρέι. Εδώ είναι η φάση. Αφήνει επιδεικτικά την μπάλα στο παρκέ. Επαναφορά για επίθεση 14 δευτερολέπτων του Λαυρίου. Ο Χέλεμς για το Θόρντον που παραλίγο να κάνει μπρος πίσω. Απέφυγε τελικά το λάθος. Θόρντον. Χέλεμς. Πήκε ρόλ με τον Γκρόμοβς. Χέλεμς, αδύνατη πλευρά. Προσποίηση, αλλά βήματα από τον Καλίτ Μουρ. Μετά την παράβαση από τον Μουρ, αλλαγή κατοχής. Εδώ είναι η φάση. Μακρέι. Μακρέι.
Φλιώνης, βήμα πίσω, εκτέλεση για 3. Δημήτρης Φλιώνης δίνει τη λύση για την ΑΕΚ. 44-52. Εδώ, step back, jumper από τις 45 μοίρες. Η ΑΕΚ κατεβάζει την διαφορά στους 8. Λάθος του Θόρντον. Δεν μπόρεσε να αποστάρει χαμηλά ο Μουρ. Λάθος όμως και από την ΑΕΚ στον ευνηδιασμό. Ήρεμα φωνάζει ο Κώστας Μέξας. Αλλαγή ετοιμάζει ο Ζωάν Πλάθα. Όχι τώρα, σε λίγο λέει. Αλλά κάτι δεν του αρέσει από τον τρόπο με τον οποίο νωρίτερα η ομάδα του προσπάθησε να βρει εύκολους πόντους στο ανοιχτό γήπεδο. Θόρντον, Ντετζούλιους, Χέλεμς με ταμπλό, πολύ όμορφη ενέργεια. 44-54, ξανά διψήφια διαφορά για το Λαύριο. Μακρέι σε ευνηδιασμό πριν οργανωθεί η άμυνα των φιλοξενούμενων. 46-54. Τζόρνταν Μακρέι. Ντετζούλιους. Πίσω από το σκριν του Γκρόμοβς. Κινητό σκριν. Επιθετικό φάουλ, αλλαγή κατοχής. Επανέφερε ο Τσέισον Ράντλ για την ΑΕΚ. Φλιώνης. Μακρέι παίρνει την επαφή, φάουλ, 2 βολές. Έπεσε στην παγίδα του ο Χέλεμς εδώ με το νούμερο 4. Ο Τζέρι Κόουλ Χέλεμς. Κοιτάξτε την προσποίηση. Πολύ έξυπνα, παίρνει το φάουλ. Ο Τζόρνταν Μακρέι. Ενώ ο Χέλεμς, που χρέωνεται με το τρίτο προσωπικό του φάουλ, θα πάει στον πάγκο. Κώστας Παπαδάκης στη θέση του. Μακρέι από τα 4,5 μέτρα για το 47-54. Οι οδηγίες από τον Κώστα μέσα, δείχνει το σύστημα στους παίκτες του. Άστοχος στη δεύτερη βολή ο Μακρέι, αλλά επιθετικό rebound του Κουσμίνσκας. Ο Λιθουανός δίνει νέα ευκαιρία στην ΑΕΚ να μειώσει κι άλλο τη διαφορά. Φλιώνης, λάθος πάσα. Θόρντον μάζεψε μακριά την μπάλα και αφήνει για τον Ντετζούλιους. Γκρόμοβς το screen στο πλάι. Μουρ για τον Θόρντον. Θόρντον παίρνει διαδοχικά screen, αλλάζει με τον Γκρόμοβς. Θόρντον θα εκτελέσει από μακριά και θα βρει στόχο. Μάλιστα, είπαμε, αυτός αναμένεται να είναι το βαρύ πυροβολικό του Λαυρίου φέτος. Ο Μάρκους Θόρντον, 47-56. Φάουλ από τον Παπαδάκη. Εδώ είναι η φάση, προσπαθεί να σπάσει το screen, πιάνει με τα χέρια τον Φλιώνη. Δεύτερο φάουλ του Παπαδάκη. Φλιώνης. Πέρασε την μπάλα για τον Τίλμαν, αυτός γυρίζει και θα σκοράρει. Στους 12 ο Μακρέι, στους 15 ο Τίλμαν που δείχνει τα μπράτσα του. Και φάουλ τώρα στο κέντρο του γηπέδου, σταματάει για λίγο το παιχνίδι. 5:58 πριν από το τέλος τρίτης περίοδου. Ένα καθοριστικό διάστημα, τώρα η αλλαγή στην περιφέρεια για την ΑΕΚ. Ο Φλιώνης έκανε εξαιρετική δουλειά και στην οργάνωση και την εκτέλεση και τη δημιουργία. Μπαίνει ο Καράμπελα στη θέση του. 49-56. Επανέφερε το Λαύριο. Θόρντον του έφυγε η μπάλα τα χέρια. Ξαναμαζεύει ο ίδιος. Μουρ από την baseline. Μουρ αποφεύγει έναν και δεύτερο αντίπαλο και στη συνέχεια υπάρχει φάουλ. Πολλά παράπονα τώρα από τους γηπεδούχους για τον καταλογισμό του φάουλ. Για να δούμε τη φάση. Εδώ φεύγει από τον έναν παίκτη της ΑΕΚ και στη συνέχεια το φάουλ από τον Τίλμαν.
Ο Μακρέι διαμαρτύρεται στους διαιτητές. Ο Πλάθα προσπαθεί να τον ηρεμήσει. 49-57. Άστοχη η δεύτερη βολή. Η μπάλα για την ΑΕΚ. Κουσμίνσκας με τον Γκρόμοβς. Κουσμίνσκας το 1-1. Πέρασε από την baseline. Κουσμίνσκας πάει για το κάρφωμα. Φάουλ. Πήγε να βγάλει την καλύτερη φάση στο μάτς. Ο Μιντάουγκας Κουσμίνσκας πέρασε εύκολα στο 1-1 τον Ήλια Γκρόμοβς και πήγε εδώ να καρφώσει με τα δύο χέρια πριν του κάνουν το φάουλ εκεί. Αυτό ήταν το τέταρτο προσωπικό φάουλ για τον Ήλια Γκρόμοβς. Πρόβλημα για τον Κώστα Μέξα που έχει χάσει και τον Καβαδά από το σημερινό παιχνίδι, έτσι, Αποστόλη Τριανταφύλου. Λόγω του προβλήματος υγείας. Δεν υπάρχει τραυματισμός, είναι κάτι άλλο μας είπες, έτσι. Ναι, θα το διευκρινίσουμε αργότερα αν μπορούμε και με τον Ζακ Μελάγες. Ο κύριος Μελάγιος μου είπε ότι είναι μια αδιαθεσία και δεν υπάρχει λόγος. Δεν θέλουν να ρισκάρουν οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό δεν θα ξαναπαίξει δηλαδή στο μάτς. Ακριβώς. 49-57. Στον δρόμο τα μισά για την τρίτη περίοδο. Θόρντον, η προσποίηση, σταυρωτή εκτέλεση για τρεις με χέρι αλφάδι. Μάρκους Θόρντον, 49-60 και τεχνική ποινή γιατί ο προπονητής του Λαβρίου μπήκε στο παρκέ την ώρα που ο Μακρέι ήταν στον ευνηδιασμό για την ΑΕΚ. Εδώ ο Κώστας Μέξας μπήκε στο παρκέ, μπήκε εντός αγωνιστικών ορίων δηλαδή. Παραδέχεται το λάθος του, πράγμα που απαγορεύεται. Χρεώνεται με τεχνική ποινή ο Μακρέι στη γραμμή, 49-60. Από αυτή την κάμερα βλέπουμε την παράβαση του προπονητή του Λαβρίου. Τζόρνταν Μακρέι είναι εύστοχος, 50-60. Επανέφερε η ΑΕΚ, Κουζέλογλου. Καράμπελας. Έδωσε ο σκρίνο Τίλμαν, πήρε και την μπάλα με το ένα χέρι, εκτελεί, είναι άστοχος τώρα. Καλά μπλοκάουτ από Μουρ και Σπρίτζιο που έχει περάσει το μάτς. Μουρ στον ευνηδιασμό, καλάθι και φάουλ. Το Λαύριο ξαναχτυπάει στο ανοιχτό γήπεδο. Κακή επιστροφή, κακό αμυντικό transition της ΑΕΚ. Εδώ κοιτάξτε, είναι πίσω 2 μέτρα και δεν τον προλαβαίνει με το άλμα στο τέλος. Ο Τίλμαν. Γκολ φάουλ από τον Καλίτ Μουρ. Ο Τίλμαν στον πάγκο. Στο μεταξύ υπάρχει ένα ακόμη time out. Είναι τηλεοπτικό. Επιστρέφουμε σε ένα λεπτό. Έχει ενδιαφέρον να πλησιάσει η κάμερα, να ζουμάρει δηλαδή στον πάγκο της ΑΕΚ, για την ακρίβεια μπροστά από τον πάγκο της ΑΕΚ, γιατί τραβάει όλους τους παίκτες μέσα, σχεδόν μέσα, 1 μέτρο σχεδόν μέσα στο παρκέ ο Ζωάν Πλάθα για να δώσει οδηγίες. Εδώ είναι το πλάνο που ζητήσαμε. Ευχαριστούμε τους συναδέλφους και τον σκηνοθέτη μετάδοσης, τον Μανώλη Παπανικίτα. Οι παίκτες ΑΕΚ επιστρέφουν. Ο Κώστας Μέξας εξακολουθεί να δίνει οδηγίες. Τώρα επιστρέφουν και οι παίκτες του Λαβρίου. Στον Αποστόλη Τριανταφύλου θα πάμε εμείς.
Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να πω, Βαγγέλη, ότι είναι ιδιαίτερα ήρεμος, εντυπωσιακά ήρεμος, αν θέλεις, ο κύριος Πλάθα. Προσπαθεί να ηρεμήσει, να καθαρίσει το μυαλό των παικτών του, γι' αυτό του ζήτησε να μην βιάζονται, να έχουν υπομονή, να ακολουθούν πιστά τα plays και τα συστήματα και να βάλουν περισσότερη πίεση στην άμυνα. Αυτές ήταν οι οδηγίες του σε πάρα πολύ ήρεμο τόνο. Khalid Moore για το 50-63. Είναι η τρίτη φορά που το Λαύριο ισοφαρίζει το μέγιστο προβάδισμά του, μετά το 35-48 και το 39-52. Φάουλ από τον Κώστα Παπαδάκη πάνω στον Jason Radl. Τρίτο φάουλ για τον Παπαδάκη. Φορτώνονται σιγά σιγά με φάουλ οι παίκτες του Λαυρίου. Ακόμα όμως δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα για τον Κώστα Μέξα, πλην των 4 φάουλ που έχει ο Γκρόμοβς. Ο Ράντλ είναι άστοχος στην πρώτη βολή. 4-41 ακόμα για την τρίτη περίοδο. Βάζει τη δεύτερη, 51-63. Παπαδάκης για τον Σπρίτζιο, πιέζει στην baseline ο Κουζέλογλου. Ο Μακρέι μπροστά στον Παπαδάκη. Έδωσε σκριν ο Σπρίτζιος, Παπαδάκης πέρασε το κέντρο παρά την πίεση του Κουζέλογλου. Ο Μουρ για το Σπρίτζιο που δοκιμάζει σου 3 πόντων και θα δικαιωθεί. Θα γυρίσει προς τον πάγκο της ομάδας για να το πανηγυρίσει, και αυτό είναι το μέγιστο προβάδισμα του Λαυρίου. 15 η πόντη της διαφοράς υπέρ των φιλοξενούμενων, 51-66. Επανέφερε η ΑΕΚ. Κουζέλογλου πέρασε, ανάποδο lay-up. Ωραία ενέργεια. Γιάννης Κουζέλογλου. Και 53-66. Έχει πολύ δρόμο το μάτς. Απλώς μοιάζει να είναι ανθεκτικό το Λαύριο. Να δούμε αν θα αντέξει και μέχρι το τέλος. Γιατί λογικά κάποια στιγμή η ΑΕΚ θα ξυπνήσει και θα αλλάξει το ρυθμό. Θόρντον, η περιστροφική κίνηση και το καλάθι. Μάλιστα. Μάρκους Θόρντον, 53-68. Ξανά στο συν 15 το Λαύριο. Καράμπελας προσποιείται, θα εκτελέσει, είναι σου 2 πόντων. 55-68. Παπαδάκης, χέρι-χέρι για το Θόρντον. Σπρίτζιος για τον Παπαδάκη. Σκριν από το Μουρ που θα πάρει την μπάλα. Μουρ ανάποδο lay-up μέσα. 55-70. Η ΑΕΚ δεν μπορεί να αμυνθεί. 3 λεπτά ακόμα για την τρίτη περίοδο. Ο Νετζίπογλου σε πρώτη ευκαιρία θα περάσει το μάτς. Ράντλ πέρασε την άμυνα μέχρι το lay-up. 57-70. Και Τζούλιους κατεβάζει την μπάλα, περνάει το κέντρο, δίνει στον Παπαδάκη. Οργανώνεται τώρα η άμυνα της ΑΕΚ. Ο κόσμος προσπαθεί να εμψυχώσει τους παίκτες της ΑΕΚ για να επιστρέψουν στο μάτς. Το Λαύριο κρατάει τις διψήφιες διαφορές. Φάουλ από τον Καράμπελα. Ο Νετζίπογλου θα περάσει τον αγώνα και 2 αλλαγές για το Λαύριο. Καστανέδα και για πρώτη φορά με το νούμερο 16 ο Δημήτρης Δεϊμέζης. 19 ετών με ύψος 2 μέτρα ο Δεϊμέζης. Ο Μέξας κοιτάει μέχρι την άκρη του πάγκου του, δίνει χρόνο συμμετοχής και στους πιο μικρούς παίκτες που έχει στην διάθεσή του. Την ώρα που ο Παπαδάκης αστοχεί στην πρώτη βολή, 2:36 πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου, 57-70. Με 7 πόντους ο Παπαδάκης μέχρι τώρα. Θα βάλει τη δεύτερη βολή, πάει στους 8. Νετζίπογλου δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει τον Κουζέλογλου. Έκοψε ο Σπρίτζιος, μάζεψε ο Παπαδάκης. 57-71 μετά τη λάθος πάσα ουσιαστικά του όμηρου Νετζίπογλου. Καστανέδα με τον Κότα
Αλλάζει πλευρά. Παπαδάκης η επιπλέον πάσα. Σπρίτζιος για 3 στο σίδερο. Rebound για τον Κότα και την ΑΕΚ. Καράμπελας ανοίγει το ρυθμό. Νετζίπογλου δεν δοκιμάζει για 3 στον ευθυνδιασμό. Καράμπελας. Αδύνατη πλευρά. Νετζίπογλου τώρα από τις 45 μοίρες θα στόχισε. Φάουλ του Δεϊμέζη στον Κότα στη διεκδίκηση του rebound. Εδώ είναι η φάση και το κράτημα του Δημήτρη Δεϊμέζη πάνω στον Θωμά Κότα. Ο Κότας είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. 58-71. Ακόμα 2 λεπτά για την τρίτη περίοδο. Θα βάλει και τη δεύτερη, 59-71. Παπαδάκης για την επαναφορά του Λαβρίου. Η πάσα για τον Ντετζούλιους, πιέζει ο Ράντλ. Η παγίδα από τον Νετζίπογλου δεν πιάνει. Πέρασαν το κέντρο οι παίκτες του Λαβρίου, Σπρίτζιος, Ντετζούλιους. Καστανέδα, η προσποίηση, το βήμα στο πλάι, εκτέλεση για 3 μέσα. Το Λαύριο σουτάρει με ένα ποσοστό κοντά στο 60% στα τρίποντα. 10-17, 59% για την ακρίβεια. Ξανά στο συν 15, 59, 74. Δεν πέφτει η διαφορά. Καράμπελας η προσποίηση, η πάσα στον Νετζίπογλου, τρίποντο, η απάντηση της ΑΕΚ. 62-74 από τον Όμηρο Νετζίπογλου που φτάνει τους 7 πόντους. Τελευταίο λεπτό στην τρίτη περίοδο, Ντετζούλιους. Ο Δεϊμέζης δίνει το screen. Ντετζούλιους με τον Κότα, η σταυρωτή, εκτελεί για 2 και αυτό μέσα, 62-76. Νετζίπογλου στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Νετζίπογλου ένας εναντίον ενός, βήματα, αλλαγή κατοχής. Ο Πλάθα σηκώνει τον Κουσμίνσκας. Καστανέδα στην επαναφορά. Είναι παιχνίδι τουλάχιστον 2 κατοχών μέχρι να τελειώσει η τρίτη περίοδος. Παπαδάκης με double team. Η πάσα στον Καστανέδα. Αυτός θα περάσει το κέντρο. Το Λαύριο προηγείται τώρα με 14. Καστανέδα μετά την αλλαγή κοντά του ο Κουζέλογλου. Καστανέδα, ένα βήμα στο πλάι, εκτέλεση για 3, άστοχο σουτ, μάζεψε ο Νετζίπογλου. Καράμπελας, πάσα ευνηδιασμού, ωραία είναι η πάσα, Κουζέλογλου πιάνει την μπάλα, πασάρει στη γωνία, Ράντλ προσποίηση σου 3 πόντων, άστοχο, Κουσμίνσκας, επιθετικό rebound με ταμπλό ο Λιθουανός για το 64-76. Τελευταία δευτερόλεπτα στην τρίτη περίοδο, Δεϊμέζης, Παπαδάκης, φτάνει μέχρι το τρίποντο, εκτελεί airball, γλίστρισε κιόλας, τέλος τρίτου δεκαλέπτου. ΑΕΚ Μπέτσον 64, Λαύριο Μέγκαμπολ 76. Ερχόμαστε σε λίγο πίσω για μια συνάρπαση. Χωρίς χέρι απλωμένο πάνω στον σουτέρ. Σε ό,τι αφορά στην επίθεση, επέμενε στο να είναι ήρεμη. Είπε ότι πάμε να κάνουμε ένα παιχνίδι 3 πόντων τώρα, δηλαδή να ψάξουν πολύ το τρίποντο, αλλά χωρίς να τρελαθούν, όπως είπε, ακριβώς βήμα-βήμα να πάνε να ροκανίσουν την διαφορά για να γίνουν απειλητικοί. Πάντα ένα χέρι πάνω στην μπάλα ζήτησε ο Ισπανός ο προπονητής από τους παίκτες του, αλλά το Λαύριο βρίσκει σου 3 πόντων, ανεξάρτητα από το αν αστόχησε ο Σπρίτζιος χωρίς άμυνα. 64-76, Κουσμίνσκας. Με τον Σπρίτζιο, Κουσμίνσκας φάουλ, έπειτα και από το double team που επιχείρησαν εκεί ο Σπρίτζιος με το Δεϊμέζη, ο Λιθουανός στη γραμμή για 2 βολές. 64-76, ο Κουσμίνσκας παίρνει επιθέσεις από το χαμηλό post για την ΑΕΚ, η οποία είναι λογικό από εδώ και πέρα να επιχειρήσει τη μεγάλη αντεπίθεσή της στο μάτς. Το Λαύριο είχε επί σειρά λεπτών διψήφιες διαφορές, 3 φορές στο συν 15. Τώρα μειώνει και πάλι η ΑΕΚ. Μία στις 2 βολές από τον Κουσμίνσκας, 65-76.
Παπαδάκης, πάσα έξω, Καστανέδα, φάουλ του Κουσμίνσκας που έχει ζητήσει και αλλαγή, πονάει στη μέση, πρόβλημα για την ΑΕΚ. Ένα βασικό όπλο του Πλάθα θα πάει στον πάγκο για να δεχτεί τις πρώτες βοήθειες από το ιατρικό team της Ένωσης. Νωρίτερα το διπλό μαρκάρισμα και ο κραδασμός στη μέση του, όταν έπεσαν πάνω του Δεϊμέζης και Σπρίτζιος, έχουν προκαλέσει έναν πόνο που τον υποχρεώνει τον Κουσμίνσκας να καθίσει έστω για λίγο τώρα στην άκρη του πάγκου για να δεχτεί τις πρώτες βοήθειες από τον γιατρό της Ένωσης. Τρίποντο εύστοχο από τον Καστανέδα. Το Λαύριο συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε. 11 στα 21 συνολικά και 52%, 65-79. Ράντλ από την baseline. Ράντλ ξεμαρκάρεται, αλλά δεν μετράει το καλάθι, διότι χρεώνεται με επιθετικό φάουλ. Εδώ είναι η φάση. 9 λεπτά πριν από το τέλος. Σπρίτζιος για τον Καστανέδα. Αυτός περνάει το κέντρο. Θόρντον, Σπρίτζιος, Καστανέδα. Ανεβαίνει ο Μουρ για να δώσει το screen. Καστανέδα, αδύνατη πλευρά. Θόρντον για 3 είναι εύστοχος, 65-82. Το Λαύριο στο 55% στα τρίποντα, 12 στα 22 και το μεγαλύτερο προβάδισμα του, προβάδισμα 17 πόντων τώρα. Καράμπελας, Ράντλ, μια πρώτη απάντηση για την ΑΕΚ από τον Τζέισον Ράντλ με σουτ 3 πόντων για το 68-82. Η ΑΕΚ πιέζει. Φάουλ του Ράντλ στον Παπαδάκη. 8 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι. Το Λαύριο έχει πάει πολύ ψηλά το σκορ στους 82 πόντους. Επανέφερε το Λαύριο και νωρίτερα. Κοιτάξτε εδώ, καθώς προσγειώνεται, πιάνει και τη μέση του ο Κουσμίνσκας. Τραυματίστηκε και βλέπουμε και το πλάνο. Με τους γιατρούς της ΑΕΚ να του δίνουν και ένα παυσίπονο. 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Λαυρίου. Θόρντον με τον Νετζίμπογλου. Θόρντον προσποιείται, εκτελεί στη λήξη του χρόνου, είναι άστοχος. Μακρινό rebound του Παπαδάκη που θα δοκιμάσει νέο σου 3 πόντων, είναι άστοχος. Τώρα το μακρινό rebound για την ΑΕΚ. Νετζίμπογλου στον ευθυδιασμό, φάουλ από τον Θόρντον. Τον Αποστόλη Τριανταφύλου ο λόγος. Ο κύριος Πλάθα γύρισε προς τον Κουσμίντσα, το ρώτησε τι γίνεται. Αυτός κούνησε αρνητικά το κεφάλι. Συνεχίζει βέβαια να δέχεται τις πρώτες βοήθειες. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να αγωνιστεί στη συνέχεια του παιχνιδιού. Νετζίπογλου από την baseline πέρασε, ανάποδο lay-up, φάουλ, 2 βολές. Αποστόλη, ο Χολ δεν κάθεται στον πάγκο, είναι όρθιος, βηματίζει πίσω από τον πάγκο. Και επίσης ο Μακρέι βλέπω ότι παρακολουθεί αρκετή ώρα τώρα το μάτς από τον πάγκο, από την ώρα που πάντως δεν έχουν κάποιο πρόβλημα. Δεν έχουν κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. Ο εδώ ο Κουσμίνσκας δέχεται την περιποίηση του ιατρικού team. Μαλάξης και ένα πολύ ελαφρύ μασάζ από το φυσιοθεραπευτή της ΑΕΚ στη μέση του Κουσμίνσκας. 70-82 στο μεταξύ από τον Νετζίπογλου το σκορ. Καστανέδα, τον προλαβαίνει ο Νετζίπογλου. Καστανέδα στο 1-1, έπεσε πάνω του ο Νετζίπογλου, είναι φάουλ και 3 βολές.
Τρίτο φάουλ του Νετζίπογλου. Χαβιέ Καστανέδα με 14 πόντους μέχρι τώρα, 4-8 τρίποντα, 1-2 δίποντα, έχασε τη βολή. 19 ο Καλιτμούρ και 7 rebound για το Λαύριο. 15 ο Τζέρικολ Χέλεμς και 4 rebound. 17 ο Μάρκους Θόρντον. Ο Καράμπελας στον πάγκο, ο Φιώνης στη θέση του. 70-84 το σκορ. Φιώνης για την ΑΕΚ. Νετζίπογλου πέρασε την άμυνα με ταμπλό αστοχή. Επιθετικό rebound. Τίλμαν με το ένα χέρι από κοντά σκοράρει. 72-84. Πρώτο σκόρερ της ΑΕΚ ο Τίλμαν στους 17. Καστανέδα με το Ράντλ. Χέλεμς για τον Παπαδάκη. 5 δευτερόλεπτα για το Λαύριο. Ο Παπαδάκης βλέπει το χρόνο, εκτελεί από μακριά, είναι άστοχος. Με το ένα χέρι δεν μπορεί να σκοράρει ο Μουρ. Χέλεμς, η προσποίηση, το κερδισμένο φάουλ. Χαμηλά. Εδώ είναι η φάση, πέμπτο ομαδικό για την ΑΕΚ, βολές για τον Χέλεμς. Στον Αποστόλη Τριανταφύλου, ενώ επιστρέφει ο Λάγκστον Χολ τώρα, ετοιμάζεται και ο Τζόρνταν Μακρέι. Και ο Χολ και ο Μακρέι επιστρέφουν στο μάτς με το ρολόι να δίνει ότι μένουν 6 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα για το τέλος. Το Λαύριο να προηγείται με 12, να έχει και τις βολές, Αποστόλη. Είχαμε δύο διαφορετικά σχήματα από τις δύο ομάδες. Δηλαδή η ΑΕΚ έπαιζε με δύο ψηλούς. Τώρα αναγκάστηκε ο κύριος Πλάθα να χαμηλώσει το σχήμα του για να ακολουθήσει αυτό του Λαυρίου που έπαιζε επί της ουσίας, παίζει με δύο forward και τρεις κοντούς για να μπορέσει να ακολουθήσει στην άμυνα και να πιέζει. 72-86. Το Λαύριο κρατάει σταθερά διψήφιες διαφορές. Έχει προηγηθεί ακόμη και με 17 πόντους νωρίτερα, 65-82. Χολ. Ράντλ. Εκτελεί για 3. Είναι άστοχος. Ο Χολ θα επαναφέρει την μπάλα πάνω στον Χέλεμς, που χρησιμοποίησε το πόδι του για να της αλλάξει πορεία. Άρα 14 δευτερόλεπτα για επαναφορά της ΑΕΚ από την baseline. Challenge από τον προπονητή του Λαυρίου, τον Κώστα Μέξα, για το αν βρήκε η μπάλα στο πίσω μέρος της μπασκέτας. Γιατί σε αυτή την περίπτωση, μετά το άστοχο σουτ, η κατοχή θα πάει στο Λαύριο. Συνεπώς άμεσο replay. Εδώ είναι η φάση. Πριν στείλει έξυπνα πάνω στον Χέλεμ στην μπάλα ο Λάγκστον Χολ για να κερδίσει την κατοχή ΑΕΚ. Οι διαιτές θα δουν το replay για να σιγουρευτούν για το αν βρήκε η μπάλα και για το αν θα πάει η κατοχή στο Λαύριο. Μετά το challenge που έκανε ο προπονητής της ομάδας της Λαυριωτικής, ο Κώστας Μέξας. Είδαν τα replay οι διαιτητές και δίνουν την μπάλα στο Λαύριο, γιατί είχε δίκιο ο προπονητής των φιλοξενούμενων. Εδώ βρίσκει η μπάλα στο πίσω μέρος της μπασκέτας. 72-86. Χέλεμς μετά την επαναφορά, η παγίδα. Θα κλέψει την μπάλα ο Ράντλ και τώρα η κατοχή για την ΑΕΚ.
που θα κάνει την ίστατη προσπάθειά της για να ανατρέψει τα σε βάρος της δεδομένα στο μάτς. 5 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα ακόμη. Φλιώνης, αδύνατη πλευρά. Τζόρνταν Μακρέι για 3. Ανάσα για την επίθεση της Ένωσης. 75-86. Κατεβάζει τη διαφορά ο Μακρέι στους 11. Θόρντον πέρασε το κέντρο. Θόρντον αλλάζει με τον Καστανέδα. Καστανέδα με το Χολ. Θόρντον με το Ράντλ. Σκριν από τον Μουρ. Θόρντον με τον Τίλμαν. Ένας εναντίον ενός. Τελειώνει ο χρόνος. Καστανέδα για 3. Με το ζόρι μπάλα έφτασε στο σίδερο. Χολ για την ΑΕΚ. Στο 5 λεπτό πρώτου τέλους. Μακρέι. Τρίπλα πίσω από την πλάτη. Μακρέι. Πάσα έξω για τον Χολ. Πήκε ρόλ από τους δυο τους. Η πάσα στον Τίλμαν. Έχει μισμάτς με τον Μουρ. Τίλμαν σκοράρει. 77-86. 4 και 49 για το τέλος. Time out από τον Μέξα. Γρήγορα σε διαφημίσεις. Σε απευθείας μετάδοση και πάλι. Η διαφορά τώρα είναι στους 9 πόντους υπέρ του Λαυριού που πήρε το time out. Ο Τίλμαν με 19 πρώτο σκόρερ της ΑΕΚ. 19 και ο Μουρ για το Λαύριο. Το Λαύριο που σουτάρει με 46% στα τρίποντα, 12 στα 26 και η ΑΕΚ έχει ανεβάσει και αυτή το ποσοστό της στο 41%, 7 στα 17. Το time out ολοκληρώνεται σιγά σιγά. Θα πάμε στον Αποστόλη Τριανταφύλου για να μας δώσει οδηγίες προπονητών. 4 και 49 Αποστόλη. Ο Κώστας Μέξας πρώτα απ' όλα ζήτησε από τους παίκτες του να ηρεμήσουν. Δεν έγινε κάτι, τους είπε, που έπεσε η διαφορά. Έδειξε κάποιες κινήσεις, ζήτησε καλύτερες αποστάσεις και να βοηθάνε όλοι στο αμυντικό rebound. Αν αναλογιστούμε ότι είναι πιο κοντή, δεν υπάρχει κλασικό center. Ζήτησε τη βοήθεια όλων των παιχτών στον τομέα αυτό. Μουρ, λάθος, καλή άμυνα της ΑΕΚ. Λιώνης και Χολ έπαιξαν καταπληκτική άμυνα πάνω στο Μουρ που εδώ κάνει το φάουλ. Τέταρτο ομαδικό του Λαυρίου. Από το επόμενο βολές για την ΑΕΚ. 4,5 λεπτά για το φινάλε. 77-86. Μπαίνει και ο κόσμος τώρα στην εξίσωση του μάτς. Καθώς η ΑΕΚ πιέζει για την ανατροπή. Το Λαύριο έχει χάσει τη διψήφια διαφορά. Φλιώνης με τον Παπαδάκη. Φλιώνης στέκεται, εκτελεί για 2. Δημήτρης Φλιώνης 79-86 και νέο ενδιαφέρον στο μάτς. Πάμε για ένα συναρπαστικό φινάλε. Όπως και να το δει κανείς. Παπαδάκης. Ωραία τρίπλα πίσω από την πλάτη, πέρα στο κέντρο. Ο Φλιώνης επιστρέφει στο μαρκάρισμά του. Παπαδάκης. Παπαδάκης με το Φλιώνη. Παπαδάκης κλείνεται, αστοχή. Ο Μακρέι για το rebound, αλλά λάθος πάσα προς τον Τίλμαν. Εδώ κάνει ευκαιρία η ΑΕΚ να μειώσει κι άλλο τη διαφορά, να βάλει περισσότερη, μεγαλύτερη πίεση στο Λαύριο. Κοιτάξτε, το τελείωμα άστοχο του Παπαδάκη. Για τη λάθος πάσα του Μακρέι, καθώς ο Τίλμαν έτρεχε στον εφηδιασμό, δεν έβλεπε καθόλου προς τον συμπαίκτη του και έτσι δεν είδε την μπάλα που ερχόταν προς το μέρος του. 79-86. Νέα ευκαιρία για το Λαύριο. Θόρντον πέρασε από τον Τίλμαν, πάσα στην αδυνάτη πλευρά. Καστανέδα για 3. Άστοχος. Rebound του Χολ. Η ΑΕΚ έχει κι άλλη ευκαιρία να πλησιάσει περισσότερο. Χολ παίρνει το screen. Χολ για τον Τίλμαν. Αυτό σκαστή πάσα. Μακρέι μέχρι το lay-up. 81-86. Νέο time out για τον Κώστα Μέξα και το Λαύριο. Η ΑΕΚ έχει επιστρέψει. Έχει πλησιάσει στους 5.
Το Λαύριο έχει ακόμη το προβάδισμα και μένουν 3,5 λεπτά για το φινάλε. Πολύ ωραίο παιχνίδι με συγκινήσεις στα Λιώσια. Στο πανέμορφο Ολυμπιακό κλειστό που είναι το σπίτι της ΑΕΚ. 3,5 λεπτά για το τέλος. ΑΕΚ 81, Λαύριο 86, Αποστόλης Τριανταφύλου. Με δεδομένο πως το Λαύριο θέλει καλάθι, θέλει πόντο, ο κύριος Πέξας έδειξε μια κίνηση στην επίθεση για τον Θόρντον να πάρει ένα διπλό σκριν από διαγώνια. Ενώ η ΑΕΚ παίζει zone press, Αποστόλη, ναι. Ναι, για να βρει εύκολο σουτ ή να πάει στη διείσδυση. Για Τζούλιους. Θόρντον. Με το Ράτλ μπροστά του. Πήρε screen, αλλάζει πλευρά. Καστανέδα με το Φιόνι. 4-3 στη λήξη του χρόνου. Καστανέδα για 3. Ένα φοβερό buzzer beater. Και 81-89 στους 19 ο Καστανέδα. 3 λεπτά ακόμη. Κολ, Φιόνις. Φιόνις με τον Καστανέδα. Σκριν από τον Τίλτμαν. Μακρέι απαντάει. Τζόρνταν Μακρέι, 84-89. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Καστανέδα. Εδώ νωρίτερα έβαλε το τρίποντο σε λήξη χρόνου. Τώρα παίζει με τον Τίλμαν. Αλλάζει πλευρά. Ντετζούλιους με το Ράντλ. Ξανά Καστανέδα με τον Τίλμαν. Από πολύ μακριά ο Καστανέδα. Ξανά εύστοχος. Είναι ο άνθρωπος του μάτς για την πλευρά του Λαυρίου. 84-92. Ο Καστανέδα με συνεχόμενα τρίποντα κρατάει το Λαύριο μπροστά. Time out από την ΑΕΚ. Άλλη μια μικρή διακοπή και για μας. Αυτός ο 23χρονος combo guard του Λαυρίου έχει κάνει πράγματα και θάματα σήμερα. Κοιτάξτε εδώ με το βήμα πίσω και την άψογη εκτέλεση για το 84-92. Παρακαλώ τους συναδέλφους τεχνικούς να μου διορθώσουν τις επιστροφές μου. 2,5 λεπτά για το τέλος. Ο Αποστόλης Τριανταφύλου μας ενημερώνει από τις παρυφές των δύο πάγκων. Να αρχίσω βέβαια από την ΑΕΚ. Ο κύριος Πλάθα είπε στους παίκτες ότι καταλαβαίνετε ότι είμαστε σε δύσκολη θέση, αλλά δεν είμαστε μακριά, μπορούμε να κάνουμε την ανατροπή. Ζήτησε σε κάθε pick and roll του Λαυρίου να υπάρχει double team και στην επίθεση να κυκλοφορεί γρήγορα την μπάλα η ομάδα του. Βέβαια δεν έγινε το λάθος. Ζήτησαν φάουλ και ο Πάγκος ΑΕΚ και ο Μακρέι. Οι διαιτητές είπαν ότι δεν έγινε εδώ καμία παράβαση και άφησαν το παιχνίδι να συνεχιστεί. Τελευταίο δίλεπτο. Το Λαύριο στο συν 8 και έχει και την επίθεση.
Καστανέδα, ο μεγάλος πρωταγωνιστής. Ντετζούλιους, σκριν από τον Μουρ. Μάρκους Θόρντον. Πάσα έξω, τελευταία δευτερόλεπτα. Ντετζούλιους πετάει την μπάλα αστοχή, μαζεύει ο Μακρέι. Θα δώσει για τον Χολ, αυτός για το Ραντ που προσποιείται. Πάει κοντά στο καλάθι για το lay-up τελικά του Τζάστιν Τίλμαν. 86-92, 1,5 λεπτό. Κατεβάζει διαφορά στους 6 ΑΕΚ. Ο Καστανέδα εδώ αποφεύγει το μαρκάρισμα δύο παικτών της ΑΕΚ. Ντετζούλιου στην άλλη πλευρά του γηπέδου για τον Μάρκους Θόρντον. Κρατάει την κατοχή το Λαύριο. Καστανέδα. Καστανέδα. Τον σταματάει αλλά με φάουλ ο Φιώνης. Εδώ είναι η φάση. Ο Ζων Πλάθα συζήτησε κάτι με έναν εκ των τριών διαιτητών της αναμέτρησης για την προηγούμενη φάση, όταν φάνηκε να χτυπάει με τον αγκώνα του ο Καστανέδα τον Φιώνη. Σηκώνεται και ο Δημήτρης Μαυροειδής, κάτι λέει στους διαιτητές, οι οποίοι δεν πάνε καθόλου προς το άμεσο replay. Λένε ότι πρέπει να εκτελεστούν οι βολές του Καστανέδα για το Λαύριο. Αποστόλη. Για το αν υπήρχε act of violence. Ναι. Ακριβώς. Δεν έδωσαν τίποτα. Καστανέδα έβαλε και τις δύο. Φτάνει τους 24 πόντους. Με 6-12 τρίποντα, 1-2 δίποτα, 4-5 βολές. 86-94 στα 67 δευτερόλεπτα είμαστε και φάουλ τώρα από τον Μουρ, 2 βολές για την ΑΕΚ. Jason Radl. Εύστοχος στην πρώτη βολή, 87-94. Και η δεύτερη μέσα. 88-94. Πάλι στο μείον 6 ΑΕΚ. Dub team. Ντετζούλιους. Κέλεμς για τον Θόρντον. Ντετζούλιους για το Λαύριο που πέρασε στο κέντρο. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. 10 δευτερόλεπτα για την επίδεση των φιλοξενούμενων. Ντετζούλιους δίστασε. Πασάρι στον Καστανέδα με την άμυνα. Αυτός πάνω του θα πασάρει στον Ντετζούλιους που δοκιμάζει για 3. Είναι άστοχος. Ο Ράντλ στο rebound. Μακρέι στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Μακρέι. Ένα βήμα στο πλάι, εκτελεί για 3, είναι άστοχος. Τίλμαν, επιθετικό rebound, δεν μπορεί να σκοράρει. Μαζεύει την μπάλα ο Καστανέδα. Θα κρατήσει την κατοχή, θα πάρει το φάουλ από τον Λάξτον Χολ στα 29,3 δευτερόλεπτα. Ο Καστανέδα, ο πολυτιμότερος παίκτης του αγώνα, έχει δικαίωμα για ένα νέο ζευγάρι βολών με τους 24 πόντους μέχρι στιγμής και με την έξοχη στατιστική στο μάτς. Το Λαύριο είναι πολύ κοντά σε μια μεγάλη νίκη όπως και πέρυσι εδώ σε αυτό το γήπεδο κόντρα στην ΑΕΚ. Πέρυσι είχε νικήσει 95-81, τώρα προηγείται 95-87 και μένουν 29 δευτερόλεπτα. ...96-88 ή για την ακρίβεια 88-96 time out υπάρχει για την ΑΕΚ. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις.
29,3 δευτερόλεπτα. Το Λαύριο προηγείται με 88-96 και είναι αγκαλιά με μια σπουδαία εκτός έδρας νίκη στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Εδώ στα Λιώσια, κόντρα στην ΑΕΚ. Οι οδηγίες των προπονητών. Το Λαύριο που σουτάρει με 14 στα 30 τρίποντα, ποσοστό 47%, 8-19 για την ΑΕΚ, 42%. Το Λαύριο έχει 18-24 βολές, 16-24 βολές για την ΑΕΚ. Το Λαύριο έχει 18-25 δίποντα, 24 στα 40 για την ΑΕΚ. Στα rebound 28 για την ΑΕΚ, 31 για το Λαύριο. 17 η assist της ΑΕΚ, 19 του Λαυρίου. Αποστόλη για τις τελευταίες οδηγίες. Όπως καταλαβαίνουμε, η ΑΕΚ χρειάζεται άμεσα καλάθι, η ΑΕΚ χρειάζεται ένα θαύμα τριών πόντων, για προφανώς. Έδειξε ένα σύστημα για να βγουν στις γωνίες σουτ τριών πόντων. Ο Ράντλ θα πάρει το σουτ τριών πόντων, είναι εύστοχος. 88 είχε η ΑΕΚ και 3, 91-96 τώρα. Επανέφερε το Λαύριο. Χέλεμς. Ντετζούλιους και αυτός για τον Καστανέδα που κρατάει την κατοχή. Παίζουμε το ρολόι. Φάουλ είναι υποχρεωμένος να κάνει ο Ράντλ στα 17,5 δευτερόλεπτα. 91-96 είναι το σκορ. Δύο βολές για τον Ντέιβιντ Ντετζούλιους. Μέσα η πρώτη 91-97. Και η δεύτερη 91-98. Επανέφερε η ΑΕΚ. Τρέχει ο Ράντλ και πάει μέχρι το lay-up. 93-98. Ο Χέλεμς για την επαναφορά του Λαυρίου στα 12 δευτερόλεπτα. Χέλεμς θα πασάρει για τον Καστανέδα. 5-4. Ο χρόνος μετράει αντίστροφα. Ο Ντετζούλιους δεν θα πάει καν προς το καλάθι. Τέλος αγώνα. ΑΕΚ Μπέτσον 93. Λαύριο Μέγκαμπολτ 98. Η πολύ μεγάλη εκτός έδρας νίκη για το Λαύριο. Η έκτακτη ενημέρωση λέει ότι υπήρχε σεισμική δόνηση στην περιοχή της Λαυρίου.